Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση, το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο εισήλθεν ο Ιησούς εις κόμιντινα, γυνίδα της ονόματι Μάρθα, υπεδέξατο αυτόν εις τον οίκον αυτής. Και τίδειν αδελφή καλουμένη Μαρία, ή και παρακαθίσασα παρά τους πόδας του Ιησού, ήκουε των λόγων αυτού. Η δε Μάρθα περιεσπάτω περί πολλήν διακονίαν, επιστάσα δε είπε, Κύριε, ου μέλησι ότι η αδελφή μου μόνην με κατέλειπεν διακονήν, υπέουν αυτή ή να μη συναντιλάβητε. Αποκριθείς δε είπεν αυτή ο Ιησούς, Μάρθα, Μάρθα, μεριμνάς και τυρβάζει περί πολλά, ενός δε στη χρία. Μαρία δε την αγαθήν μερίδα εξελάξατον, ήτι σου καφερεθήσετε απ' αυτής. Εγένετο δεν το λέγειν αυτον ταύτα, επαρασάτης γυνή φωνή εκ του όχλου είπεν αυτό. Μακαρία η κοιλία η βαστάσασάσε και μαστίουσε θύλασας. Αυτός δε είπεν, μενούν γε, μακάρι ακούοντες των λόγων του Θεού.